τότε θα έχω έγνοιες στην ψυχή μου, θλίψεις, στο αρχαίο λέει οδύνες, μια ακόμα πιο ισχυρή λέξη, έτσι, οδύνες μες στην καρδιά μου καθημερινά, πως πότε θα θριαμβεύει ο εχθρός μου εναντίον μου. Ρίξε το βλέμμα σου σε μένα και αποκρίσου μου, Κύριε και Θεέ μου, κρατέωσέ με για να μην αποκοιμηθώ τον ύπνο του θανάτου, για να μην πουν οι εχθροί μου, τον νικήσαμε, και αντίπαλοι μου χαρούνε που κλονίστηκα. Αλλά εγώ στην ευσπλαχνία σου εμπιστεύομαι. Στο αρχαίο χρησιμοποιεί μια πάρα πολύ θεολογικά φορτισμένη λέξη, την πιστή διαθηκική αγάπη του Θεού. Θα το ξαναδιαβάσουμε. Αλλά εγώ στην πιστή σου αγάπη εμπιστεύομαι. Για τη βοήθειά σου, στο αρχαίο λέει για τη σωτηρία σου. Για τη σωτηρία σου θα γάλεται η καρδιά μου, θα υμνολογώ τον Κύριο για όσα μου έχει κάνει. Ας διαβάσουμε πάλι τα δύο εδάφια με τις λέξεις του αρχαίου. Αλλά εγώ στην διαθηκική σου αγάπη εμπιστεύομαι. Για τη σωτηρία σου θα γάλεται η καρδιά μου. Θα υμνολογώ τον Κύριο για όσα μου έχει κάνει. Και αυτός είναι ο λόγος του Θεού σήμερα. Και ας προσευχηθούμε το Θεό να μας γεμίσει με το πνεύμα και να μας καθοδηγήσει. Πατέρα μας ευλογημένε, σε ευχαριστούμε που και σήμερα μπορούμε να σε συναντήσουμε στο Λόγο σου και να ακούσουμε τη φωνή σου και να σε δούμε να μας μεταμορφώνεις. Ναι, Πατέρα, ας είναι το πνεύμα σου το Άγιο να πνεύσει, να μας γεμίσει, να μας μεταμορφώσει για τη δική σου δόξα. Προσευχόμαστε στο όνομα του Κυρίου μας. Αμήν. Δεν ξέρω, αν μπορούσατε να συγκεντρώσετε το μήνυμα των γραφών μέσα σε σύντομες φράσεις, μέσα σε σύντομες προτάσεις. Δύσκολο, δεν γίνεται. Αλλά μία από αυτές, αν γινόταν, θα ήταν η εξής. Πες την αλήθεια. Είναι αυτό που στη Λαμία λέγαμε speak the truth. Πες την αλήθεια. Να λες την αλήθεια. Ο Θεός είναι αλήθεια, ο Θεός επικοινωνεί αλήθεια και ο Λόγος του Θεού είναι αλήθεια. Αλλά μερικές φορές, με συγχωρείτε, αλλά μερικές φορές το ξέρουμε ότι η αλήθεια μας πονάει λίγο. Η αλήθεια δεν είναι πάντοτε ευχάριστη. Όχι επειδή υπάρχει κάποιο πρόβλημα με την αλήθεια, αλλά επειδή ο κόσμος στον οποίο βρισκόμαστε είναι ένας κόσμος σπασμένος. Και όταν ο Θεός έρχεται να μας επικοινωνήσει αλήθεια μέσω του Λόγου Του, ένα από τα πρώτα πράγματα τα οποία πρέπει να μας επενθυμίσει, ώστε να μας επενθυμίσει μετά ότι αυτός είναι σωτήρας, είναι ότι χρειαζόμαστε σωτηρία από την αμαρτία, από τις επιπτώσεις της. Έτσι και σε αυτό το ψαλμό λοιπόν βλέπουμε τον Λόγο του Θεού να λέει αλήθεια. Να είναι ρεαλιστικός. Λέει τα πράγματα όπως είναι. Και μας καλεί και εμάς να λέμε στη ζωή μας, από τον μπακάλι, από τον περιπτερά μέχρι τον την σύζυγό μας κτλ. Να λέμε την αλήθεια. Να λέμε τα πράγματα όπως είναι. Αλλά, και αυτό είναι το πιο σημαντικό ίσως, πρέπει να ξεκινήσουμε να λέμε την αλήθεια στον εαυτό μας. Πρέπει να είμαστε ειλικρινείς με τα όσα θέλουμε, με τα όσα νιώθουμε κτλ. Τι σχέση έχει αυτό να μου πεις με τον ψαλμό μας? Ο Δαβίδ θρηνεί. Είναι προφανές. Αλλά δεν θρηνεί με έναν τρόπο που θέλει να κρύψει το μέγεθος της θλίψης του. Δεν θρηνεί με έναν τρόπο που είναι ψεύτικος, που είναι ανειλικρινής. Θρηνεί λέγοντας την αλήθεια. Θρηνεί λέγοντας το πώς ο ίδιος νιώθει. Λέει, εκφράζει στο Θεό αυτά που νιώθει και όσα νιώθει είναι πολύ σοβαρά. Βέβαια κάποιος θα μπορούσε να πει, μα αυτό το κάνω. Όταν είμαι μόνος μου με το Θεό, ανοίγω την καρδιά μου, που πολλές φορές δεν το κάνουμε και αυτό, αλλά ας πούμε το κάνουμε, όταν είμαι μόνος μου με το Θεό, ανοίγω την καρδιά μου, εκφράζω, βγάζω στο Θεό ό,τι νιώθω εκείνη τη στιγμή. Αλλά δεν είναι ακριβώς το ίδιο. Γιατί αυτός ο θρήνος του Δαβίδ, αυτή η γκρίνια,
αυτό το παράπονο του Δαβίδ ήταν από το Άγιο Πνεύμα τοποθετημένο μέσα στο υμνολόγιο του λαού του Θεού. Να το δούμε και διαφορετικά. Το Άγιο Πνεύμα βάζει την κρίνια, το παράπονο του Δαβίδ μέσα στο Λόγο του Θεού, ο οποίος διαβάζεται για αιώνες και για χιλιετίες μετά τον Δαβίδ. Γιατί ο Θεός με αυτόν τον τρόπο σου λέει ότι κανένα παράπονο προς Αυτόν δεν είναι ασήμαντο. Καμία δοκιμασία από όσες βιώνουμε δεν είναι περιττή, και ο Θεός θέλει αυτό να το ξέρεις. Το θέλει τόσο πολύ που τα δύσκολα ερωτηματικά των λατρευτών Του θέλει τόσο πολύ να εκφράσει το παράπονο Του, το παράπονο σε Αυτόν, που τα δύσκολα ερωτηματικά των λατρευτών Του όχι μόνο δεν τα κρύβει, αλλά τα βάζει και μέσα στο Λόγο Του. Και όχι μόνο τα βάζει μέσα στο Λόγο Του, αλλά το βάζει και στο στόμα του Κυρίου. Θεέ μου, γιατί με κατέληψες», λέει ο Κύριος πάνω στο Σταυρό από τον Ψαλμό 22. Ο Κύριος λοιπόν λίγο πριν πεθάνει στο Σταυρό μεταχειρίζεται λόγια του Δαβίδ τα οποία εκφράζουν παράπονο. Ο Δαβίδ στο ψαλμό μας και αλλού νιώθει ότι ο Θεός τον έχει εγκαταλείψει και μάλιστα αυτός ο ψαλμός είναι γνωστός ως ο ψαλμός του «Έως πότε», γιατί 4 φορές ρωτάει ο Δαβίδ το Θεό «Έως πότε, Κύριε». Αλλά ακριβώς επειδή τον ρωτάει τόσες φορές δείχνει ότι η κατάσταση την οποία αντιμετωπίζει είναι σοβαρή. Διαβάζουμε, εδάφιο 2, «Ως πότε, Κύριε, θα με έχεις αποξεχασμένον, ως πότε θα είσαι αδιάφορος για μένα». 2. Εδάφιο 3, «Ως πότε θα έχω εγγύη στην ψυχή μου». 3. «Οδύνες μες στην καρδιά μου καθημερινά, ως πότε θα θριαμβεύει ο εχθρός μου εναντίον μου». 4 φορές ο Δαβίδ ρωτάει τον Θεό ως πότε, δείχνοντας ότι περνάει άσχημα. Έχει οδύνες στην καρδιά του. Ακριβώς δεν ξέρουμε τι περνάει ο Δαβίδ, αλλά μπορούμε να φανταστούμε. Δεν ξέρουμε, για παράδειγμα, αν οι καταστάσεις τις οποίες αντιμετωπίζει οφείλονται σε προσωπική του αμαρτία ή σε εξωτερικές αντιξότητες, αν και φαίνεται ότι αναφέρεται σε κάποιον εξωτερικό εχθρό, ο οποίος, αν κρίνουμε από τους άλλους ψαλμούς, διακρίνεται αυτός ο εχθρός από ασέβεια, δεν αναγνωρίζει δηλαδή την κυριαρχία του Θεού. Τα λόγια του Δαβίδ όμως κάτι μας λένε για τόσα περνάει. Η ψυχή του είναι γεμάτη οδύνες για όσα βιώνει, εδάφιο 3. Η θλίψη του είναι συνεχής και σαν να μην έφταναν όσα περνά, οι εχθροί του βρίσκουν αφορμή για να προσθέσουν στη θλίψη του. Κάποιος θα μπορούσε να πει βέβαια, ξέρετε, με αυτούς τους πεφωτισμένους μες στις εκκλησίες μας, «Καλά παιδί είσαι, Δαβίδ, είσαι 5χρονο. Δεν έχεις ήδη μάθει ότι η ζωή είναι γεμάτη αντιξότητες?» Κινησμός. Κάποιος άλλος θα μπορούσε να πει, «Καλά, Δαβίδ, εσύ δεν είσαι πιστός του Θεού. Πού είναι η πίστη σου? Είναι δυνατόν ο άνθρωπος του Θεού να μιλά σαν να μην υπάρχει Θεός?» Λοιπόν, και οι δυο αυτοί οι άνθρωποι κάνουν εντελώς άστοχα σχόλια. Γιατί ο θρήνος του χριστιανού δεν είναι σαν τη θλίψη του ανθρώπου που δεν γνωρίζει το Θεό. Ο θρήνος του χριστιανού δεν είναι σαν τη θλίψη του ανθρώπου που δεν γνωρίζει το Θεό. Είναι κάτι πολύ βαθύτερο. Γιατί ακριβώς η αγάπη που έχει ο σωσμένος άνθρωπος προς το Θεό, η αγάπη που περιμένει ο σωσμένος άνθρωπος από το Θεό, είναι ο λόγος για τον οποίο ο θρήνος μας είναι αβάσταχτος. Αυτός είναι ένας λόγος για τον οποίο δεν υπάρχει τίποτα κοινό μεταξύ της θλίψης και του θρήνου. Αλλά ο δεύτερος λόγος είναι ακριβώς επειδή το Άγιο Πνεύμα, όπως είδαμε, φέρνει τα λόγια του θρήνου στο στόμα μας. Δεν έχει να κάνει με πνευματική ανοριμότητα. Και ο Κύριος εξέφρασε θρήνο πάνω στο Σταυρό, αν δεν πήγαινε πες το ότι είναι πνευματικά ανώριμος. Δεν έχει να κάνει με την πνευματική ανοριμότητα. Είναι η αγάπη μας για τον Θεό.
Είναι η προσδοκία της αγάπης του Θεού στη ζωή μας που κάνει αυτά τα ερωτήματα τόσο δύσκολα. Γι' αυτό και ο ψαλμός ξεκινά με αυτόν τον τρόπο. Ξανεβάσουμε το εδάφιο 2 να δούμε πώς ξεκινά. Ως πότε, Κύριε, θα με έχεις αποξεχασμένον? Ως πότε θα είσαι αδιάφορος για μένα? Όλα τα προβλήματα λοιπόν τα οποία εκφράζει ο Δαβίδ συμπεριλαμβάνονται σε μία πρόταση. Και είναι αυτή, ότι ο Θεός της σωτηρίας μου με ξέχασε. Ο Θεός μου με εγκατέλειψε. Ο κόσμος λυπάται, ο χριστιανός όμως θρηνεί. Ο κόσμος λυπάται, ο χριστιανός θρηνεί. Είναι δύο εντελώς διαφορετικά πράγματα. Αλλά είπαμε ήδη ότι η Γραφή, άρα ο Θεός, δεν κλείνει τα αυτιά και τα μάτια της μπροστά στους θρήνους του λαού του. Όχι μόνο δεν κλείνει τα αυτιά της και τα μάτια της μπροστά στους θρήνους του λαού του, αλλά αντίθετα, όπως είδαμε, τους κάνει ύμνο στα χείλη των λυτρωμένων. Γι' αυτό και ένας θρήνος, σαν και αυτό είναι μες στο βιβλίο των Ψαλμών. Ο θρήνος του Δαβίδ είναι θεόπνευστος, γιατί είναι μέρος της Γραφής. Ο θρήνος του Δαβίδ, η γκρίνια του Δαβίδ, το παράπονο του Δαβίδ, είναι εμπνευσμένα από το Άγιο Πνεύμα. Ας το σκεφτούμε όμως λίγο. Δεν θα ήταν φυσιολογικό ο Δαβίδ να χτυπήσει το χέρι του στο τραπέζι και να τα παρατήσει όλα για να βρει μόνος του μια λύση στο πρόβλημά του? Ή να αρχίσει να πέφτει με τα μούτρα στο αλκοόλ ή οτιδήποτε άλλο μπορείτε να σκεφτείτε για να ξεχαστεί από τα προβλήματά του? Όχι. Προτιμά, κάτω από την καθοδήγηση του Πνεύματος του Θεού, το δύσκολο δρόμο. Δεν ξέρω να σας έχει τύχει να θέλετε να προσευχηθείτε στο Θεό και να νιώσετε ότι πάτε να κάνετε κάτι που είναι πολύ δύσκολο. Ο Δαβίδ προτιμά το δύσκολο δρόμο. Ποιος είναι αυτός? Να εκφράσει την οδύνη του στο Θεό. Πρόσεξε, να εκφράσει την οδύνη του στο Θεό που νομίζει ότι τον έχει ξεχάσει. Και να ανοίξει την καρδιά του στο Θεό. Σε ποιον Θεό? Σε αυτόν τον Θεό που νομίζει ότι τον έχει ξεχάσει. Να εκφράσει τους φόβους του, να εκφράσει τις ανάγκες του, να εκφράσει τον θυμό του. Εδάφια 4 και 5. Ρίξε το βλέμμα σου σε μένα και αποκρίσου μου, Κύριε και Θεέ μου, κρατέωσέ με για να μην αποκοιμηθώ τον ύπνο του θανάτου. Για να μην πούν οι εχθροί μου τον νικήσαμε και οι αντίπαλοι μου χαρούνε που κλονίστηκα. Δεν ξέρω αν συμφωνείτε μαζί μου, αλλά χρησιμοποιεί περίεργα λόγια εδώ πέρα. Χρησιμοποιεί περίεργη γλώσσα. Τι ακριβώς εννοεί? Το πιθανότερο είναι, όπως είπαμε, να μιλάει για κάποιον εχθρό, ο οποίος αντιτίθεται στον ίδιο και πιθανότατα αντιτίθεται και στον ίδιο το Θεό. Είναι σαν να λέει στο Θεό Δαβίδ, και ας μου συγχωρηθεί αυτή η παράφραση, Θεέ μου, με ξέχασες. Λοιπόν, είμαι πολύ κοντά στο να πεθάνω. Και αν συμβεί, αυτό θα είναι η τέλεια ευκαιρία, ώστε οι εχθροί μου και οι εχθροί σου να χαρούν και να πανηγυρίσουν, γιατί ξέρουν ότι σου ανήκω. Αν πεθάνω, υπονοεί ο Δαβίδ, αυτό θα είναι μια ένδειξη ότι δεν με φρόντισες και οι ασεβείς θα γελάσουν εναντίον σου. Μέσα στην οδύνη του λοιπόν ο Δαβίδ, μέσα σε όσο κουράγιο του έχει απομείνει, κάνει αυτό ποιο? Που ο Θεός τον οδεί να κάνει. Ανοίγει κουβέντα, πρόσεξε, ο Δαβίδ μες στην οδύνη του ανοίγει κουβέντα με το Θεό, που θεωρητικά τον έχει ξεχάσει, και προσπαθεί να τον πείσει. Ακόμα ένα παράδοξο της χριστιανικής ζωής. Μέσα στη θλίψη σου, είναι σαν να μας λέει ο Λόγος του Θεού, μπορείς να ανοίξεις κουβέντα με το Θεό και να προσπαθήσεις να τον πείσεις. Όχι βέβαια ότι ο Θεός δεν ξέρει τι περνάς. Μέσα στην παρέτησή σου, μέσα στη σκέψη ότι ο Θεός έχει ξεχάσει, πλησίασέ τον και μίλα του. Φαίνεται ότι μέσα σε όλη του αυτή την παρέτηση ο Δαβίδ ήξερε αυτό το οποίο αιώνες μετά ο Θεός θα μας έλεγε στο Λόγο του. Εβραίους 4:16. Ας πλησιάσουμε λοιπόν με θάρρος το θρόνο της χάριτος του Θεού
για να μας πλαχνιστεί και να μας δωρήσει τη χάρη Του την ώρα που τη χρειαζόμαστε. Παιδί μου, αμφιβάλλεις, είναι σαν να λέει ο Θεός. Έλα κοντά μου. Μη σκληραίνεις την καρδιά σου. Μπορεί να περιμένεις πολλές απαντήσεις, αλλά εγώ είμαι η απάντηση που περιμένεις. Και αυτά είναι μερικά από τα παράδοξα της πίστης. Πλησιάζεις μέσα στην οδύνη σου έναν Θεό που νομίζεις ότι σε έχει ξεχάσει, ακριβώς επειδή κάπως μες στην οδύνη σου ξέρεις ότι ο δρόμος προς το Θεό ποτέ δεν έκλεισε. Δεν γίνεται να κλείσει. Και αυτό ας το θυμόμαστε. Και τι συμβαίνει στα δύο τελευταία εδάφια του ψαλμού? Είναι σαν να γράφει ένας άλλος άνθρωπος. Κάτι συμβαίνει, κάποιο κλικ συμβαίνει μέσα στο Δαβίδ και φαίνεται ότι ο Δαβίδ ξαφνικά θυμάται. Ποιο ήταν το παράπονο, Θεέ μου, με ξέχασες. Ξαφνικά όμως τώρα βλέπουμε τον Δαβίδ, όχι τον Θεό να θυμάται, τον Δαβίδ να θυμάται. Και επειδή θυμάται, γράφει τα τελευταία δύο εδάφια, το οποίο είναι σαν να τα έχει γράψει, σαν να τα έχει γράψει ένας εντελώς διαφορετικός άνθρωπος. Ξαφνικά η αμφιβολία του δίνει θέση στην εμπιστοσύνη. Όχι σε μια ασαφής εμπιστοσύνη, αυτό που λέμε ψευδισπόθη. Ξέρετε, κάθε πρωτοχρονιά γιορτάζουμε και εκφράζουμε την ελπίδα. Αυτός ο χρόνος θα είναι καλύτερος. Η ερώτηση είναι πού ακριβώς το βασίζεις αυτό. Είναι ωραίο, είναι, το απολαμβάνουμε, αλλά άμα το σκεφτούμε δεν έχει καμία βάση. Δεν εκφράζει τέτοια εμπιστοσύνη εδώ πέρα ο Δαβίδ. Κάτι που θα ήθελε να υπάρχει, αλλά δεν έχει λόγο να το πιστεύει κιόλας. Αλλά σε κάτι πάρα πολύ βαθύτερο. Ποιο είναι αυτό? Στην καρδιά ελέους, όπως είδαμε, στην καρδιά της πιστής διαθηκικής αγάπης του Θεού. Η μετάφραση χρησιμοποιεί το λόγο φιλεσπλαχνία και είναι ένας σωστός όρος, αλλά όπως είδαμε το εβραϊκό χρησιμοποιεί έναν άλλον όρο, την πιστή διαθηκική αγάπη, η καλοσύνη του Θεού. Και εκεί είναι που ο Δαβίδ ξαφνικά από την αβεβαιότητα περνάει στη βεβαιότητα και τη δοξολογία. Ο Θεός του είναι Θεός ελέους και είναι Θεός όχι αγάπης με τη σημερινή έννοια, αλλά πιστής διαθηκικής αγάπης. Τι σημαίνει αυτό πρακτικά? Ότι ο Θεός ποτέ δεν πρόκειται να εγκαταλείψει το παιδί Του. Και αυτή η αλήθεια που θυμάται ο Δαβίδ τον επηρεάζει τόσο πολύ που πλέον εκφράζεται σαν η επέμβαση του Θεού ήδη να έχει συμβεί. Για τη σωτηρία σου, εδάφιο 6, θα γάλεται η καρδιά μου. Ποια σωτηρία, Δαβίδ? Εσύ πριν 5 εδάφια μου έλεγες ότι ο Θεός σε έχει ξεχάσει. Και τώρα είσαι βέβαιος ότι ο Θεός σου χαρίζει τη σωτηρία. Τι άλλαξε? Ο Θεός της Διαθήκης. Ο Θεός της Διαθήκης, ο Θεός του Δαβίδ, αυτόν τον οποίο αποκαλεί Θεό του, είναι ο πιστός Θεός, ο οποίος δεν παίρνει πίσω τα δώρα και τις υποσχέσεις του. Και ο Δαβίδ συνειδητοποιεί, δεν ξέρω πώς το συνειδητοποίησε και δεν χρειάζεται να ξέρω, και ο Δαβίδ συνειδητοποιεί ξανά ότι αυτός είναι ο Θεός τον οποίο πλησίασε για να γκρινιάξει. Αυτός είναι ο Θεός ο οποίος μέχρι τώρα ήταν μαζί του. Θα υμνολογώ τον Κύριο για όσα μου έχει κάνει. Είναι ήδη βέβαιος ότι ο Θεός έχει δράσει. Πού όμως είναι θεμελιωμένη αυτή η βεβαιότητα του Δαβίδ? Πού είναι θεμελιωμένη αυτή η βεβαιότητα του Δαβίδ? Είναι θεμελιωμένη στην ιστορία. Στην ιστορία του λαού του και στην προσωπική του ιστορία. Και κοιτάζοντας πίσω στις υποσχέσεις του Θεού, στη Διαθήκη του Θεού, στις επεμβάσεις του Θεού στη ζωή του, συνειδητοποιεί αυτό που προς στιγμή είχε χάσει από το βλέμμα του. Δεν με ξέχασε ο Θεός. Εγώ είμαι αυτός που ξέχασε.
Δεν με ξέχασε ο Θεός. Εγώ είμαι αυτός που ξέχασε. Και λέει ο λαός σε κάποιο άλλο σημείο μες στη Γραφή, στο Ισαΐα 49:15, και αν το λέμε στη Γραφή, στο λαό του, το λέει και σε εμάς. Διαβάζω από το Ισαΐα 49:15. Αλλά λέει ο Κύριος, μπορεί τάχα η μάνα το βρέφος της να λησμονήσει και να μην δείξει την αγάπη της στο σπλάχνο της που γέννησε. Μα κι αν ακόμη εκείνους λησμονήσουν, δεν θα σε λησμονήσω εγώ. Να κοίτα, εγώ μες στις παλάμες των χεριών μου σε ζωγράφισα, τα τείχη σου δεν τα αφήνω από τα μάτια μου. Αλλά ας επιστρέψουμε λίγο στη δική μας εμπειρία. Σίγουρα θα αναρωτηθούμε εδώ κάτω αν ο Θεός μας ακούει, αν μας βλέπει, αν μας θυμάται, αν δεν μας έχει συμβεί, που πιστεύω σε όλους μας έχει συμβεί επανειλημμένα, αν δεν μας έχει συμβεί, κάποια στιγμή θα μας συμβεί. Και αυτό δεν είναι μια προτροπή σε απογοήτευση, αντίθετα είναι μια ενθάρρυνση. Και που είναι η ενθάρρυνση, αδερφέ, στο ότι θα έρθει κάποια στιγμή που θα αναρωτηθώ αν ο Θεός με θυμάται. Η ενθάρρυνση έγκυται στο ότι, λοιπόν, ο Θεός το ξέρει. Αλλά, σαν το Δαβίδ, ας μην απομακρυνθούμε αμέσως απογοητευμένοι εξαιτίας της θλίψης μας. Αλλά αντίθετα, ο δρόμος, όπως είδαμε, είναι ανοιχτός, ώστε να φέρουμε ακόμη και την αμφιβολία μας, ακόμη και την κρίνια μας, ακόμη και την απογοήτευσή μας στο Θεό. Και το Άγιο Πνεύμα είναι αυτό το οποίο θα το κάνει. Ναι, είναι φοβερό να σκεφτείς ότι το Άγιο Πνεύμα μπορεί να σε εμπνέει, να γκρινιάξει στο Θεό. Αλλά το Άγιο Πνεύμα κυρίως θα μας θυμίσει ξανά ποιος είναι αυτός που προσωρινά φαίνεται να κρύβει το πρόσωπό του από εμάς. Οπότε, μια από τις βασικές θέσεις, μια από τις βασικές προτάσεις αυτού του ψαλμού είναι ότι, ξέρεις κάτι αδερφέ, αδερφή, ο δρόμος είναι ανοιχτός πάντα ώστε να εκφράσεις τη θλίψη σου και τον πόνο σου. Και ακούγεται παράξενο, ίσως παράδοξο, μες στην αμφιβολία μου για το αν ο Θεός με θυμάται, έχω την περίεργη πεποίθηση ότι μπορώ να τον πλησιάσω, να κάνω τι, να εκφράσω την αμφιβολία μου. Τι είναι αυτό που μου δίνει αυτή τη βεβαιότητα όμως? Τι είναι αυτό που μου δίνει αυτή τη βεβαιότητα? Όσο και αν σκέφτηκα μία απάντηση μπόρεσα να βρω και ελπίζω να είναι σωστή. Έχω βεβαιότητα ότι ο Θεός θα ακούσει το παράπονό μου. Γιατί? Γιατί έχω σωτήρα. Δεν έχω έναν απόμακρο και αδιάφορο σωτήρα. Αλλά έχω έναν σωτήρα ο οποίος έχει βρεθεί στη θέση μου και είναι μαζί μου αυτή τη στιγμή που αμφισβητώ την αγάπη και την καλοσύνη του Θεού. Τι είναι αυτός ο σωτήρας όμως? Είναι ένας σωτήρας που ένιωσε ο ίδιος εγκατελειμμένος από Θεό και ανθρώπους. Είπαμε και πριν. Θεέ μου γιατί με εγκατέλειψες, λέει στο Σταυρό. Είναι ένας σωτήρας ο οποίος επέμεινε στην προσευχή πολεμώντας ενάντια στη δυσκολία του Σταυρού, στη Γεθσιμανή. Έχω ένα σωτήρα ο οποίος ήταν και είναι τέλειος Θεός και τέλειος άνθρωπος, γνωρίζοντας από πρώτο χέρι τι σημαίνει να ζει κάποιος στο σπασμένο κόσμο μας. Έχω ένα σωτήρα ο οποίος υπόσχεται ότι θα είναι πάντα μαζί μας και πως ό,τι υποσχέθηκε θα το πραγματοποιήσει. Έχω ένα σωτήρα ο οποίος είναι φιλέσπλαχνος, είναι γεμάτος αγάπη για τον άνθρωπο, έχει κάνει τέλειο έργο σωτηρίας, το οποίο υπόσχεται ένα ένδοξο μέλλον για τους πιστούς του. Είναι εξαιτίας, και στο θυμόμαστε γιατί ο ψαλμός εδώ δείχνει, είναι εξαιτίας του Κυρίου Ιησού Χριστού που ακόμη και μέσα στην αμφιβολία μου για την αγάπη του Θεού και για το ενδιαφέρον Του, νιώθω ότι μπορώ ακόμα να Τον πλησιάζω. Και κάτω από την επίδραση του Αγίου Πνεύματος να μπορώ να πω, όταν όλα δείχνουν ότι ο Θεός με έχει εγκαταλείψει, να μπορώ να πω ότι έχω σωτήρα που υπόσχεται ότι θα είναι πάντα μαζί μου και που έκανε ένα τέλειο έργο σωτηρίας. Δεν το βλέπω,
αλλά κάπου μες στα βάθη της καρδιάς μου, μέσα στις οδύνες μου, μέσα στις άγρυπνες νύχτες μου, να πιστεύω ότι ο Θεός έστειλε τον Γιο Του να σταυρωθεί για μένα. Τόσο πολύ μ' αγαπά. Και ας μην το νιώθω τώρα. Ο Κύριος πέθανε για μένα. Και ό,τι και αν νιώθω, λοιπόν αυτό δεν μπορώ να το αμφισβητήσω. Και έτσι είναι που τα λόγια μας θα έρθουν και θα συναντήσουν τα λόγια του Δαβίδ. Για τη σωτηρία σου θα γάλεται η καρδιά μου. Θα υμνολογώ τον Κύριο για όσα μου έχει κάνει. Αδέρφια, ο Θεός θέλει, και μας το θυμίζει μέσα από περικοπές και ψαλμούς σαν το σημερινό, ο Θεός θέλει να γνωρίζουμε ότι ο πόνος μας, η απογοήτευσή μας και η αμφιβολία μας δεν του είναι άγνωστες. Και ειρωνικά θα πω ότι ο κόσμος μας είναι πάρα πολύ καλός στο να μας προσφέρει απογοητεύσεις. Αλλά επειδή είμαστε κι εμείς ξεπεσμένοι άνθρωποι, κατά χάριν σωσμένοι, μερικές φορές κι εμείς είμαστε αυτοί που προσφέρουμε απογοητεύσεις σε άλλους. Οπότε, λαμβάνουμε απογοητεύσεις, προσφέρουμε απογοητεύσεις, αλλά καμία από αυτές τις απογοητεύσεις δεν είναι ικανές να κρατήσουμε το Θεό μακριά μας. Αντίθετα, ο Θεός θέλει να τις εκφράζουμε. Ακόμα και αν νιώθουμε ότι οι προσευχές μας σταματάνε στο ταβάνι. Ο Κύριος, και είπαμε ότι είναι η λύση στα προβλήματα του Δαβίδ, ότι υπάρχει σωτήρας. Ο Κύριος λοιπόν, ο σωτήρας, έκανε ένα τέλειο έργο σωτηρίας. Είμαστε ενωμένοι για το Αγίου Πνεύματος με αυτόν τον σωτήρα. Και ο Κύριος είναι πιο δυνατός από κάθε αμφιβολία μας. Και σήμερα, καθώς προσευχόμαστε για τους ασθενείς μας, για τους αδερφούς και φίλους, οι θλίψεις των οποίων τους έχουν παραλύσει, για τα παιδιά μας, για συγγενείς μας που θέλουμε να τους δούμε να έρχονται να εμπιστεύθουν τον Κύριο, ας το κάνουμε όλο αυτό με πεποίθηση ότι έχουμε σωτήρα και ότι ο Θεός δεν μας έχει ξεχάσει. Δεν γνωρίζω και δεν μπορώ να γνωρίζω τι είναι αυτό για το οποίο προσεύχεσαι εδώ και χρόνια και ο Θεός δεν σου το δίνει. Δεν γνωρίζω τι είναι αυτό το οποίο χθες το βράδυ ενδεχομένως να σε κράτησε άγρυπνο, καθώς περίμενες διακόσμια απάντηση από τον Θεό. Δεν γνωρίζω. Γνωρίζω πώς είναι, αλλά δεν γνωρίζω συγκεκριμένα τι είναι αυτό μες στη ζωή σου που σε φέρνει σε αυτή την κατάσταση. Αλλά γνωρίζω και κάτι ακόμα. Πού το γνωρίζω, έχω καμία ιδιαίτερη επιφύτηση? Όχι, το γνωρίζω επειδή ο Λόγος του Θεού μας το λέει. Και το γνωρίζω επειδή το Άγιο Πνεύμα το βεβαιώνει μέσα μας. Έχουμε σωτήρα. Και όσο και αν αμφιβάλλουμε για το αν ο Θεός μας θυμάται, όσο και αν αμφιβάλλουμε για το αν ο Θεός μας ακούει, λοιπόν, αυτό δεν αμφισβητείται. Έχουμε σωτήρα. Και σήμερα, ας φέρουμε τη δοξολογία μας, ας φέρουμε τη θλίψη μας, ας φέρουμε τη χαρά μας, ας φέρουμε την αμφιβολία μας και τη βεβαιότητά μας, ο καθένας ξεχωριστά, μπροστά στο Θεό με αυτή τη σκέψη. Ότι έχουμε σωτήρα. Και ο Θεός να ευλογεί το Λόγο Του και ο Θεός να ευλογεί την Εκκλησία Του.